πάμε να ρίξουμε ελληνικό έτσι μια ματιά. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση, η κοπέλα μιλάει για πολλές άτυχες στιγμές στη ζωή της, όλα της πάνε ανάποδα ξαφνικά, όπως δεν ακούσαμε. Πάμε να ψάξουμε λίγο το σπίτι, γιατί όλα αυτά που είπε έχουν βάση, γιατί η ιστορία της ξεκινάει χρόνια πριν. Είδες ότι πολλές φορές, ρε παιδί μου, είναι αυτό που λέμε, μέχρι να σου τύχει. Τώρα η κοπέλα δεν έχει καμία σχέση με αυτά. Δεν έχει ασχοληθεί ποτέ, δεν ήξερε τι είναι καν οι αρνητικές ενέργειες. Απλώς μας φώναξε γιατί ξαφνικά δεν μπορούσε να δικαιολογήσει με το μυαλό της πως τα τελευταία 3 χρόνια έκανε τόσο βουτιά η ζωή της στο τίποτα. Διαλυθήκαν όλα. Από τα υλικά πράγματα που είχε μέσα στο σπίτι της, το αυτοκίνητό της, η δουλειά της, τα προσωπικά της, η σχέση της, τα πάντα διαλυθήκαν μέσα σε 3 χρόνια. Που ήταν ένας άνθρωπος πολύ κοινωνικός, με πολλές δραστηριότητες. Και σου λέει δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή ξαφνικά από τη μια μέρα στην άλλη έκανε βουτιά και διαλυθήκαν τα πάντα. Είναι περίεργο όλα αυτά, ας πούμε. Δηλαδή, και μην θεωρούμε τώρα ότι η λέξη μαγεία είναι στην ουσία κάτι, ακούγεται κάπως. Είναι μια συγκυρία πραγμάτων. Κάποιος, αν θέλει να σου κάνει κακό, μπορεί μέσω κάποιων συχνοτήτων, δομήσεων, αρνητικών ενεργειών να σου φέρει μια κατάσταση άσχημη και να το επιτρέψει να γίνει κάτι τέτοιο. Έτσι, γιατί πολλοί άνθρωποι είναι και λίγο ευάλωτοι, οπότε με μια μικρή προσπάθεια, μια που θέλει να κάνει κάτι, το φέρνει μεγάλο αποτέλεσμα. Οι άνθρωποι που είναι δυναμικοί και είναι δύσκολο να τον επηρεάσουν, ας πούμε, αυτές οι αρνητικές ενέργειες. Τέλος πάντων, τα έχουμε πει πολλές φορές αυτά, μην είμαστε κουραστικοί. Πρώτα, να εξηγήσω λιγάκι ότι μηδενίζουμε πρώτα, κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις στα μηχανήματα, το να σταματήσουν αυτά που ήδη οι εκπομπές εκπέμπουν στο σπίτι από διάφορες συσκευές, να είμαστε από εκεί και πάνω, από εκείνη την κλίμακα και πάνω. Οπότε μηδενίζουμε τα μηχανήματα, αφήνουμε τις εκπομπές που υπάρχουν και μετράμε από εδώ και πέρα. Από εκεί και πάνω, μάλλον. Γι' αυτό κάνουμε και συνεχώς ρυθμίσεις. Εδώ αυξάνουν, Καταραματεύουν. Θα μπορούν να είναι συσκευές. Άλλο. Πάντως. Κορυφό είναι εκεί κάτω. Δούμε, πώς είναι το μοτέρνο. Παίρνει κάποιες ενδείξεις, αλλά δεν βαράει προειδοποιήσεις. Στα κρεβάτια παίρνει. Κρεβάτι. Να το ακούω. Μη σαν το μοτέρ του ψυγείου. Α, και πάλι τόσο έντονο. Δεν έχει ξαναπήγει. Γιατί δεν βαράει και στο μοτέρ εδώ. Αυτό λέω κι εγώ. Και σε άλλα περιπτώσεις δεν έχει. Τι να το τραβήξω τελειώς. Δεν με πιάσει η μέση.
Σεβαστά. Το βλέπεις. Σεβαστά, μην πιάσει τίποτα. Όχι να κουμπάω. Είναι σκευής, δεν είναι. Εκεί δεξιά, Αντώνη. Στο πανάκι από πάνω. Να το. Κόκκινο, βλέπεις. Ναι. Γι' αυτό χτύπα για ψυγείο, ρε φίλε. Καμένο είναι. Και βλέπεις στο μάτι. Είναι καρφός εγκεφάλης, Θα το βάλω φωτογραφία. Απίστευτο. Κοίτα εδώ τώρα, τι βρέθηκε. Απίστευτο. Κοίτα εδώ πως εκπέμπει, φίλε, αυτό το πράγμα. Κοίτα πως εκπέμπει. Κοίτα εδώ. Κοίτα πως εκπέμπει. Πάνω στο αντικείμενο αυτό. Κίνησε, άμα μπορεί να φανεί το δείξει και κινήσει. Είναι φαίνεται. Δούμε τώρα που το πήραμε να το πάμε για κάψιμο. Ό,τι αντικείμενα βρίσκουμε γενικά τα παίρνουμε και τα πάμε για κάψιμο. Και τα πετάμε είτε σε θάλασσα, είτε σε ποτάμια, είτε και όπου. Αν έχουμε αυτή την πολυτέλεια, δεν την έχουμε, κάψιμο και τουαλέτα. Τώρα καμία κυματομορφή, τίποτα. Κοίτα με το που φύγε το αντικείμενο. Κοίτα πως καθάρισε εδώ το σημείο. Ναι. Κοίτα στα πράσινα. Τι εδώ, τι. Στα πράσινα. Ναι, το κάτω. Ναι, βέβαια είναι. Στα πράσινα. Ενώ όσο πλησιάζαμε το αντικείμενο είχε πιάσει κόκκινο. Δεν πώς μετανίζει. Κοίτα πως μετανίζει. Ναι, με την αφαίρεση του αντικειμένου όλα έρθαν σε φυσιολογικά νούμερα. Κοίτα. Στα ανοιχτά είναι. Στα μαγνέτα. Και εδώ ανοιχτά είναι στις μαγνητικές. Μου φαίνεται το βελάκι. Και στα ηλεκτρικά να το πάμε, αλλά στα μαγνητικά μας ενδιαφέρουν. Δώσε εδώ. Κοίτα πως πέσει πέρα αμέσως. Θα γίνει και ένα βιοσυντονισμός τώρα στον χώρο. Και στο άτομο που ήταν εδώ. Ναι. Κοίταξε, το σημαντικό είναι να, αν υπάρχουν αντικείμενα, γιατί πολλές φορές δεν έχουν μορφή αντικείμενων, μπορεί να έχουν χρησιμοποιήσει κάποιες εικόνες, κάποια υγρά, κάποια πράγματα που δεν μπορούν να ανιχνευτούν και να τα δει κάποιος. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό είναι στον χώρο πάντα να γίνεται ένας καθαρισμός, ένας ενεργειακός καθαρισμός και ένας βιοσυντονισμός και στους ανθρώπους που μένουν μέσα, αλλά και στον χώρο, ώστε να μπορεί να φύγει όλη αυτή η αρνητικότητα. Τι κάνουμε εμείς τώρα? Διοχετεύουμε συχνότητες θετικές μέσα, συγκεκριμένες μονάδες συχνοτήτων, ώστε να γεμίζει ο χώρος και να αποβάλει όλη την αρνητικότητα. Στην ουσία είναι σαν να έχουμε ένα μπαλόνι που να το γεμίζουμε μέσα με πολύ θετική ενέργεια, να σκάει το μπαλόνι, να πετάει έξω με την αρνητική. Ένα είδος, μια τεχνική όπως αναφέρεται και από Τέσλα, Σούμαν, Σολφέτζιο, όλοι οι επιστήμονες έχουν μιλήσει για αυτές τις θεραπευτικές συχνότητες. Για τις ενεργειακές θεραπευτικές συχνότητες. Και όταν λέμε θεραπευτικές, δεν μιλάμε μόνο στον ανθρώπινο οργανισμό, μιλάμε και στο πνεύμα, στις καταστάσεις, εξελίξεις. Όλα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μας. Η ζωή μας γενικά είναι ένα πολύ σύνθετο μέρος, ένα κομμάτι που αλληλεπιδρούν πολλές καταστάσεις για να έχουμε μια εξέλιξη είτε θετική είτε αρνητική.
και νομίζω ότι η αποστολή μας εδώ θα τελειώσει με τον βιοσυντονισμό. Νομίζω ότι χρησιμοποιούμε μια πολύ μεγάλη γάμα μηχανημάτων για να μπορούμε να βγάλουμε και ένα αποτέλεσμα σωστό. Και έχουμε και πολύ ακόμα εξοπλισμό. Πάντα μαζί μας κουβαλάμε για κάθε περίπτωση, για όλες τις συνθήκες, να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε και αν συμβεί.